ήρθατε στο Φρουφρού και παιδιά, Happy Halloween! Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι σήμερα είναι το Halloween. Σκαλίσετε τις κολοκύθες σας ή ακόμα? Αν δεν τις σκαλίσετε, ξεκινήστε guys! Ξεκινήστε! Δεν παίζει να υπάρχει Halloween χωρίς σκαλισμένες κολοκύθες. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ το βίντεο που κάναμε μαζί με την Jenny Red στο σχολείο. Είδατε και λίγο το χώρο μας, τι χώρο, μια ατομικών είδατε. Αλλά τέλος πάντων είδατε και κάποια fails, καταστάσεις και έτσι. Καταλάβατε, πιστεύω ότι είμαστε ένα ακτύπητο δίδυμο και ότι θα περιμένετε πολλά από εμάς. Τώρα σας ενημέρωσε κακώς βέβαια ότι για κάτι που θα κάνουμε σήμερα και έρχομαι και σας λέω εγώ, γιατί βλέπετε αυτή την αμφίεση και γιατί δεν είμαι φτιαγμένη, έχουμε το πάρτι στο μουσικό και θα φτιάξουμε και ένα vlog, το δεύτερο vlog που θα έχουμε μαζί με την Jenny και θα είναι φοβερό, πιστεύω, το πάρτι το περιμένουμε καιρό. Το vlog ελπίζω να σας αρέσει, θα δείτε και το χώρο του σχολείου περισσότερο. Τώρα όμως πίσω στα δικά μας, γιατί έχουμε να πούμε για κάποια πράγματα σχετικά με τις οποίες τις τάσεις και τα νύχια. Έχουμε και λέμε. Το όλο διάστημα που μας πέρασε ήταν ένα συναρπαστικό διάστημα, γιατί η μουσική βιομηχανία και όχι μόνο είχε τα EMAs, είχε τα MTVs, είχε πολλά shows και πολλές απομονές, πολλά κοκκινοχαλιά, πολλές καινούριες αφήξεις stars στη μουσική βιομηχανία, από το G's Line, τον Shawn Mendes που βγήκε Best Push και Best New στα EMAs, πολλά καινούρια reveals από Selena Gomez, Demi Lovato, που όχι μόνο βγάλανε τα άλμπουμ τους μαζί την ίδια μέρα, αλλά τα τραγούδια τους Confident και Say My Love έχουν χτυπήσει και κόκκινο στο YouTube και είναι τρομερά hits. Οι One Direction συνεχίζουν μετά την... Οι One Direction συνεχίζουν με την αποχώρηση του Zayn να είναι ακόμα το δυναμικό group που ξέραμε. Έχουν μέχρι στιγμής βγάλει δύο καινούργια τραγούδια τα οποία έχουν γίνει φοβερά hits, όπως το Drag Me Down και το Perfect, το οποίο τις προάλλες το άκουσα και μπορώ να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ και η μουσική που άμεσα συνηθίζει από τους One Direction. Βλέπεις τη μουσική βιομηχανία σαν ένα. Τώρα βέβαια είμαι λίγο στενοχωρημένη σχετικά με τα βραβεία, γιατί, με τις απομονές που έγιναν, γιατί ο Justin Bieber, από ό,τι ξέρετε, έχει ανέβει από το 2010 στη σκηνή του MTV και του EMAs και ξαφνικά το 2015 ανεβαίνει, αποφασίζει να κάνει ένα μεγάλο comeback και κερδίζει 4 βραβεία στα EMAs. Όχι 4, εντάξει. Δέχτηκα τα 2 πρώτα, αλλά τα 2 τελευταία ήταν καθαρά μέσω της βιομηχανίας, δηλαδή μέσω των EMAs. Πιστεύω ότι τα ίδια τα EMAs θέλησαν αυτά τα 2 βραβεία να πάνε στο Justin Bieber και καλά για να τον καλωσορίσουμε που επέστρεψε πίσω στη σκηνή των EMAs και των MTVs και δεν είναι σωστό, γιατί όσοι ήταν μαζί του, οι υποψήφοι στις κατηγορίες τις οποίες πήρε τα 2 τα βραβεία, είχε πολύ καλύτερους οι οποίοι ταξίδουν τα βραβεία και δεν μπορώ να διανοηθώ ότι ζήτησε κάποιον ένα βραβείο επειδή λείπει κάποιο χρονικό διάστημα. Αυτό είναι ξεκάθαρα στημένο. Ωραία, ήρθες, σου δώσαμε 2 βραβεία, είσαι ok με αυτά, δεν έχασες σε κάτι παραπάνω. Πολλοί από εσάς αυτή τη στιγμή θα αρχίσετε να λέτε ότι είμαι hater του Justin Bieber ή οτιδήποτε, αλλά δεν είναι αυτό. Μου αρέσει πάρα πολύ η μουσική του, μου αρέσουν τα τραγούδια του, αλλά δεν μπορώ να διανοώ, δεν κατανοώ βασικά την αδικία που υπάρχει μέσα σε μια βιομηχανία που ενώ οι άλλοι προσπαθούν και αυτός έλειπε για 5 χρόνια, ξαφνικά κερδίζει 4 βραβεία, ενώ ο άλλος είδε 3 μήνες. Δεν θα πάρει καλύτερο έκφραση, βέβαια το θέμα, αλλά είναι μια άποψη. Όσον αφορά τις σειρές, ξέρετε ότι το Vampire Diaries συνεχίζει δυναμικά.
Το Pretty Little Liars τον Ιανουάριο θα βγάλει το δεύτερο μισό της έκτης σεζόν. Το Once Upon a Time έρχεται, Homeland, Games of Thrones, όλα ετοιμάζονται να βγουν και να μας δείξουν τη συνέχεια τους. Οι σειρές όλες ξεκινάνε με τη σεζόν τους, μπήκανε δυναμικά. Πιστεύω να βλέπετε Vampire Diaries να συνεχίσετε τη σεζόν φοβερή. Pretty Little Liars τις αναμένουμε τώρα τον Ιανουάριο με την 6β σεζόν και θέλω να πω πως παιδιά το ότι μάθαμε το ότι στη CNOA εμένα δεν το πιστεύω. Όσον αφορά τώρα την μόδα, ξέρετε ότι πλέον φοριούνται πολύ τα σκουφιά σε οποιοδήποτε μήκο κύματος. Είναι τα σκουφιά, μπορεί να έχουν αυτάκια, μπορεί φούντες, μπορεί να είναι απλά, μπορεί να γράφουν Τόκιο, μπορεί οτιδήποτε. Τώρα, όσον αφορά τις τάσεις, έχω μόνο να πω ότι επέστρεψαν τα καρότα, τα λαβή, τα μπόχο, το πουλί, τα αέρινα γενικώς, το χρώμα της εποχής είναι το γκρενά, δηλαδή το μπορντό, συναντήσαμε περίπου, το οποίο το έχω, μπορείτε να φανταστείτε πόσο αποχρώσεις από κόκκινο. Το κόκκινο γενικώς ήταν και πάντα ευχαριστημένο, αλλά για κάποιο διάστημα ξαφνικά επέστρεψε. Γενικώς πιο πολύ θα σχολιάσουμε τις showbiz περισσότερο. Οπότε όσον αφορά τη μόδα, θέλω να σας πω ότι ο καθένας έχει το στυλ του. Άλλος μελετεί ροκ, άλλος θα δείξει πιο cool, άλλοι σαν τριγύρις, όπως θέλει ο καθένας, δεν υπάρχει πλέον. Ξέρω ότι υπάρχει μεζοποίηση και ότι πρέπει όλοι να την αμαρτύρουν, αλλά guys, ο καθένας έχει το στυλ του. Δηλαδή, ο καθένας μπορεί να βγει όπως του αρέσει να βγει, χωρίς να περιμένει κάποια κριτική. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μου αρέσει σχετικά με τις τάσεις, γιατί λένε θα φοράς αυτό, θα φοράς εκείνο, θα φοράς το άλλο. Όχι ρε φίλε, δεν θα το φορέσω. Θα φορέσω αυτό που θέλω εγώ και εσύ κάνει την δουλειά σου, αλλά ξέρετε ότι έτσι πάνε όλα. Οπότε, αυτά από μένα. Να περιμένετε το βίντεο της Τζέννη, να κάνετε πολλά likes και πολλά views και να περιμένετε και ένα vlog πώς είναι, γιατί σας το υπόσχομαι θα είναι φοβερό. Φιλάκια πολλά, τα λέμε τον επόμενο μήνα.